θεωρούμε το συμβάν αυτό ως εγκληματική ενέργεια η οποία θα πρέπει να διερευνηθεί πλήρως και να καταδικαστεί, όσοι ευθύνονται να πάνε στα σπίτια τους, μέχρι στιγμής δεν έχουν τεθεί οι 7 αστυνομικοί κατηγορούμενοι για ανθρωποκτονία σε διαθεσιμότητα και αναμένουμε να τεθούν άμεσα, διότι είναι αδιανόητο να επιστρέψουν στην υπηρεσία τους ένοπλοι και ένστολοι άνθρωποι οι οποίοι αποδεδειγμένα είναι επικίνδυνοι για το κοινωνικό σύνολο. Σε ένα παρόμοιο περιστατικό, τι θα κάνουνε? Είναι δυνατόν να τους δώσουμε πίσω τα όπλα? Εμείς το μόνο που ζητάμε και το έχουμε δηλώσει εξ αρχής είναι μια πλήρης, αντικειμενική και ανεξάρτητη έρευνα και αυτό θα επιδιώξουμε μέχρι το τέλος. Θεωρούμε ότι ο θάνατος ενός 18χρονου παιδιού και ο βαρύτατος τραυματισμός ενός ακόμα ανήλικου παιδιού δεν συνάδουν σε καμία περίπτωση με τον ρόλο της αστυνομίας να προστατεύει τους πολίτες και να καταπολεμά το έγκλημα. Η καταπολέμηση του εγκλήματος θα πρέπει να γίνεται σε συνθήκες προστασίας της ζωής ακόμα και κάποιου ο οποίος έχει διαπράξει αδικήματα. Καμία σύλληψη δεν θα πρέπει να θυσιάζει ανθρώπινες ζωές.